Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για τη σημερινή σας παρουσία εκ μέρους της παράταξης Ενωμένη Πετρούπολη. Σκοπός της σημερινής συνέντευξης τύπου είναι η ενημέρωσή σας επιγραμματικά για το έργο που η παράταξή μας υλοποίησε στην προηγούμενη θητεία της, τι παραδόθηκε από την πλευρά μας, αλλά κυρίως να σας ενημερώσουμε για τα έργα που έχουν δρομολογηθεί και βλέπουμε να αμφισβητούνται από τη νέα Δημοτική Αρχή. Είναι καθήκον μας, από τη θέση που οι πολίτες της Πετρούπολης μας έταξαν, να τους ενημερώνουμε για τυχόν δυσλειτουργίες, καθυστερήσεις στην υλοποίηση των έργων, που με μεγάλη προσπάθεια είχε πετύχει η παράταξή μας, να βάλει τις βάσεις, εξασφαλίζοντας χρηματοδοτήσεις σημαντικού ύψους στην ιστορία της πόλης μας και αναμένουμε με αγωνία την έκβαση και ολοκλήρωσή τους. Διαπιστώνουμε επιπλέον ότι η νέα διοίκηση προσπαθεί να απαξιώσει το έργο της παράταξής μας, που μέχρι πρότινος διοικούσε, υποβαθμίζοντας εμβληματικά έργα που είχε οραματιστεί. Στόχος μας, ωστόσο, δεν είναι η στήρα αντιπαράθεση, αλλά αντίθετα η ένωση όλων των δυνάμεων της πόλης με ένα στόχο πολύ συγκεκριμένο: το όφελος και την ποιοτική αναβάθμιση της ζωής των πολιτών. Αυτός ήταν και θα είναι πάντα ο πύχης μας, τίποτα λιγότερο. Είναι ώρα αποφάσεων και έργων για τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Στο σημείο όμως αυτό θα ήθελα να δώσω το λόγο στον επικεφαλής της παράταξής μας και πρώην δήμαρχο της Πετρούπολης, κύριο Στέφανο Γαβρίλ Βλάχο, που θα τοποθετηθεί και θα απαντήσει σε όλες τις ερωτήσεις σας, φωτίζοντας όλες τις πτυχές των ενστάσεων που θέτει η νέα Δημοτική Αρχή, συμβάλλοντας με τις απαντήσεις επικοδομητικά, ώστε να γίνει η πόλη μας μια σύγχρονη πόλη. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και να πω καταρχήν για ποιο λόγο κάνουμε αυτή την πρωτοβουλία σήμερα, αυτή τη συνέντευξη, που πολλοί έχουν αναρωτηθεί ποιος είναι ο λόγος, ο σημαντικός που γίνεται αυτή η συνέντευξη. Καταρχήν έχουμε υποχρέωση απέναντι στον κόσμο που μας έχει εμπιστευτεί όλα αυτά τα χρόνια, απέναντι στην ιστορία μας. Δεν είμαστε περαστικοί από το Δήμο Πετρούπολης. Είμαστε πρωταγωνιστές από το 2002. Από το 2002 αυτή η παράταξη έχει δώσει μάχες, έχει κατακτήσει πράγματα, έχει πάει την Πετρούπολη μπροστά. Άρα έχουμε κάθε λόγο, έχουμε κάθε ευθύνη να απευθυνθούμε στον κόσμο μας, στον κόσμο της Πετρούπολης, να τον ενημερώσουμε, γιατί δυστυχώς υπάρχει μεγάλη παραπληροφόρηση, όχι μόνο από τους γνωστούς κύκλους που έχουν αυτήν την τάση να παραπληροφορούν τον κόσμο, αλλά υπάρχει παραπληροφόρηση και από την τωρινή διοίκηση του Δήμου, που αντί να σκύψει απάνω στα προβλήματα και να βρει την κατάλληλη λύση ώστε να προχωρήσουν τα μεγάλα έργα τα οποία έχουμε δρομολογήσει εμείς και τα οποία τα έχει ανάγκη η πόλη, εν τούτης κάνει αντιπολίτευση στον εαυτό της, κάνοντας σε εμάς ουσιαστικά αντιπολίτευση, νομίζοντας έτσι ότι θα κερδίσει χρόνο ή οτιδήποτε άλλο νομίζουν αυτοί. Το ζήτημα είναι ότι εμείς κάναμε μια τεράστια προσπάθεια την προηγούμενη τετραετία και καταφέραμε μέσα σε δύσκολες συνθήκες, μην ξεχνάτε ότι ζήσαμε 2 χρόνια πανδημίας, όπου δεν κουνιόνταν φύλλο, καταφέραμε όμως σε τέτοιες συνθήκες να κατοχυρώσουμε, να προγραμματίσουμε και να υλοποιήσουμε ένα τεράστιο έργο. Και μιλάω αυτή τη στιγμή ότι δρομολογήσαμε, βάλαμε τις βάσεις για να γίνει το νέο Δημαρχείο της Πετρούπολης, πετύχαμε τη χρηματοδότηση, δημοπρατήσαμε το έργο, εγκαταστήσαμε τον εργολάβο. Το ίδιο έγινε και με το Θέατρο Πέτρας. Μετά από 40 χρόνια πέρασε το Θέατρο Πέτρας στην ιδιοκτησία του Δήμου. Φανταστείτε, μετά από 40 χρόνια. Όλες οι διοικήσεις κάναν προσπάθειες για να κατοχυρώσουν το Θέατρο Πέτρας, να περάσει από δασικό, να γίνει ιδιοκτησία του Δήμου, και δεν το είχαν πετύχει. Το πετύχαμε εμείς την προηγούμενη τετραετία. Έχουμε δρομολογήσει, έχουμε ενταχθεί στο Ταμείο Ανάκαμψης, έχει γίνει δημοπρασία, έχει βγει ο ανάδοχος και θα γίνει μια μεγάλη ανάπλαση, ώστε το Θέατρο Πέτρας να είναι πραγματικά ένα στολίδι όχι μόνο της Πετρούπολης, όχι μόνο της Δυτικής Αθήνας, αλλά ολόκληρης της Ελλάδας. Θα είναι ένα σημείο αναφοράς, ένα σημείο πολιτισμού σε μια γωνιά καταφρονεμένη της Δυτικής Αθήνας,
όπως είναι η περιοχή μας εδώ πέρα, που μέχρι πρότινος θεωρούνταν κατώτεροι, θεωρούμαστε οι πληβοί σε σχέση με τους πατρίκιους πέραν της όχθης του Κηφισού, και όμως με τους αγώνες μας και με τις προσπάθειές μας, αυτή τη στιγμή η Πετρούπολη είναι μια πόλη που δεν έχει να ζηλέψει και πραγματικά δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από καμία άλλη. Εγώ θα πω όμως ότι, και λυπάμαι γι' αυτό, ότι η τωρινή διοίκηση αυτή τη στιγμή διοικεί το Δήμο 3 μήνες, αλλά ουσιαστικά ήταν και 2 μήνες στον προθάλαμο της αναμονής. 5 μήνες ουσιαστικά είναι η διοίκηση του ΚΚΕ. Και έπρεπε όλα αυτά τα ζητήματα να τα είχε στην ατζέντα της και στο βαθμό που υπήρχαν κάποιες δυσκολίες να συνεργαστούμε. Εμείς πάντα θέσαμε τον εαυτό μας στην υπηρεσία της Πετρούπολης. Οποιουσδήποτε και να είναι στη Δημοτική Αρχή, εμείς είπαμε ότι είμαστε στο πλάι του, ώστε να προωθήσουμε μαζί τα ζητήματα που αφορούν τους πολίτες της Πετρούπολης. Δυστυχώς όμως αυτή η διοίκηση του ΚΚΕ, πιστή στην νοοτροπία και στην τακτική, αντί να καθίσουν να λύσουν τα προβλήματα, τα θεωρούν προβλήματα αυτά που τους κληροδοτήσαμε, δηλαδή τα μεγάλα έργα, ουσιαστικά με τη συμπεριφορά τους δείχνουν ότι δεν τα θέλουν. Δεν τα θέλουν, δηλαδή, έχουν δημιουργήσει ένα τέτοιο θόρυβο γύρω από το ζήτημα του Δημαρχείου και γύρω, στο οποίο θα αναφερθώ άμεσα, και γύρω από το ζήτημα του Θεάτρου Πέτρας, που φαίνεται, εμφαίνεται τουλάχιστον όπως λέγεται, ότι δεν θα τα επιθυμούσαν. Θέλαν να ξαναζήσουν στην κατάσταση της αδράνειας της προηγούμενης ενιαετίας. Θυμάστε τα 9 χρόνια που διοικούσε το ΚΚΕ από το 2010 μέχρι το 2009, μέχρι το 2019. Δεν κινήθηκε τίποτα στην Πετρούπολη. Τα πάντα πήγαν πίσω. Και ό,τι αφήσαμε εμείς το 2010, το βρήκαμε το 2019 γερασμένο κατά 10 χρόνια. Και το ζήτημα είναι ότι αυτή τη στιγμή, αντί να ενσκύψουν και να πραγματικά να λύσουν το πρόβλημα που αφορά το Δημαρχείο, καλούν τον κόσμο να κατέβει σε διαδηλώσεις, κατηγορώντας τον ανάλγητο καπιταλισμό ότι φταίει για τα πάντα. Το θέμα είναι ακριβώς αυτό που λέει ο λαός. Δεν μπορούμε να παίξουμε παιχνίδι και πετάμε την μπάλα στην εξέδρα. Αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή με τον κύριο Σίμω. Εμείς τον καλούμε από αυτό το βήμα, όπως το έχουμε πει και στο Δημοτικό Συμβούλιο, οτιδήποτε έχει σχέση με τα μεγάλα έργα, εμείς είμαστε πρόθυμοι και με την εμπειρία μας και με τη γνώση μας και με την προσπάθεια που έχουμε κάνει μέχρι τώρα να βοηθήσουμε ώστε να διεκπεραιωθούν. Αναφέρομαι τώρα στο Δημαρχείο. Τι είναι πάρα πολύ σημαντικό, για το οποίο συζητιέται σε όλη την πόλη. Ότι εμείς, λέει, δημοπρατήσαμε σε ξένο οικόπεδο. Θα σας πω την ιστορία, η οποία έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Πρέπει να γνωρίζετε περισσότερο ότι η Πετρούπολη εντάχθηκε στο σχέδιο το 1955. Από το 1955 και μετά, το μισό άλσος, ξεκινώντας από τα γήπεδα του τένις και με μια εφαπτωμένη η οποία ξεκινάει από τα γήπεδα του τένις, πηγαίνει στην πλάτη του Άπολης και συνεχίζεται, από εκεί και πάνω ήταν εκτός σχεδίου. Από εδώ και κάτω ήταν εντός σχεδίου. Άρα, από το Άπολης και μέχρι το χώρο που έχει χωροθετηθεί το Δημαρχείο ήταν εντός σχεδίου. Γι' αυτό και το Άπολης, όταν φτιάχτηκε, δεν πήρε άδεια από το δασαρχείο, ήταν εντός σχεδίου. Τι έγινε τώρα? Το 2017 η Πετρούπολη πέρασε στο κτηματολόγιο. Και τότε αυθαίρετα η δασική υπηρεσία πήρε μία απόφαση και ενέταξε στη δικαιοδοσία της πάρα πολλούς κοινόχρηστους χώρους σε όλους τους δήμους. Και τότε όλοι οι δήμοι κάνανε ένσταση, με αποτέλεσμα να πετύχουν την ανατροπή αυτής της απόφασης του δασαρχείου. Μόνο ο Δήμος Πετρούπολης δεν το πέτυχε. Ποιος ήταν δήμαρχος τότε? Ο κύριος Σίμως. Το 2017 δήμαρχος ήταν ο κύριος Σίμως. Και μάλιστα εμείς όταν φύγαμε το 2010, εμείς το αφήσαμε εντός σχεδίου. Το 2017 η διοίκηση του ΚΚΕ δεν κατάφερε ό,τι κατάφεραν οι άλλοι δήμοι. Με αποτέλεσμα εμείς να δημοπρατήσουμε πραγματικά και όντως αυτή τη στιγμή να είναι μια περιοχή η οποία διεκδικείται από το δασαρχείο.
τελειώνει ο κόσμος εδώ? Όχι βέβαια. Εμείς μιλήσαμε με τη δασική υπηρεσία. Και η δασική υπηρεσία είπε ότι εμείς παραχωρούμε μέχρι να λυθεί το ζήτημα το χώρο για 50 ή 100 χρόνια. Και μέχρι και 100 χρόνια. Αυτό είναι το θέμα μας. Άρα το θέμα λύνεται. Έπρεπε να έχει λυθεί από το Γενάρη. Από το Γενάρη έπρεπε να έχει λυθεί αυτό το ζήτημα. Και αυτή τη στιγμή ο εργολάβος να ήταν μέσα. Αν δεν μπορείτε, κύριοι, φωνάξτε εμάς να το λύσουμε. Να σας βοηθήσουμε να το λύσετε. Αν δεν μπορείτε, φωνάξτε εμάς. Μην πετάτε την μπάλα στην εξέδρα. Άρα το ζήτημα είναι πλαστό. Αυτό είναι πλαστό το δίλημμα το οποίο αυτό αιωρείται στην κοινωνία της Πετρούπολης. Δεν υπάρχει κανένα θέμα όσον αφορά για την παρέκκληση. Για την παρέκκληση στο θέμα του ύψους. Είχαμε συμφωνήσει εμείς πριν φύγουμε στα 31 Δεκάτου, τώρα που αποχωρήσαμε από τη διοίκηση, με τον εργολάβο, να γίνει παρέκκληση ως προς το ύψος, αυτό που συμφωνήσαν και τώρα και η καινούργια διοίκηση, αλλά να αρχίσει όμως στην πορεία της κατασκευής και πραγματικά αυτό θα προχωρήσει με μια νομοθετική ρύθμιση η οποία θα γινόταν στην πορεία της κατασκευής του έργου. Εξάλλου, όλα τα έργα έχουν μια δυναμική συνέχεια. Έχουν μια δυναμική εξέλιξη και στην πορεία διορθώνεις οτιδήποτε θεωρείς ότι δεν είναι σωστό. Αυτό έχει σημασία, το να παρακολουθείς τα έργα εκ του σύνεγγυς και να γνωρίζεις τι γίνεται. Τα πάντα διορθώνονται αρκεί να είσαι απλά και αρκεί να έχεις γνώση και αρκεί να έχεις θέληση. Το ζήτημα είναι ότι δυστυχώς δεν έχουν την πρόθεση να προχωρήσουν με τέτοιο τρόπο οι κύριοι της διοίκησης του κυρίου Σίμου. Και εδώ ισχύει αυτό που έλεγε ο Κάλβος, θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία, έλεγε κάποτε ο Ανδρέας Κάλβος. Θέλει δύναμη, γνώση, συνέπεια και δουλειά, κύριοι του Κουκουέ, αυτή η υπόθεση, θα έλεγα εγώ τώρα. Στην προκειμένη περίπτωση, το ζήτημα του Δημαρχείου είναι ένα πράγμα το οποίο μπορεί να λυθεί άμεσα, όπως και το ζήτημα του Θεάτρου Πέτρας. Το ζήτημα του Θεάτρου Πέτρας είναι ότι έχουν γίνει κάποιες ενστάσεις. Το τμήμα του προγραμματισμού παρέδωσε, ουσιαστικά τελείωσε την προσφορά του το Μάιο του 2023. Έκτοτε έδωσε το πράσινο φως στην τεχνική υπηρεσία. Η τεχνική υπηρεσία έκανε τη δημοπρασία. Έγινε μία ένσταση από μια εταιρεία που λέγεται Εργάνη. Συζητήθηκε η ένσταση, αποσύρθηκε η ένσταση και τώρα είναι στη φάση το να υλοποιηθεί, το να μπει ο εργολάβος μέσα. Ποιο είναι το κακό δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση? Εμείς κάναμε αυτό που έπρεπε. Τη διαδικασία δηλαδή που έπρεπε να ακολουθηθεί. Κατοχυρώσαμε τα χρήματα στο Ταμείο Ανάκαμψης, δημοπρατήσαμε, βάλαμε τον εργολάβο μέσα, από εκεί πέρα είναι οι κύριοι του Κουκουέ οι οποίοι θα συνεχίσουν αυτή τη διαδικασία. Δεν μπορούν ούτε και σε αυτό να το κάνουν. Λένε τώρα, μας ανακοίνωσε ο κύριος Σίμος στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, απεντάχθη, λέει, το Θέατρο Πέτρας από το Ταμείο Ανάκαμψης. Πώς απεντάχθη? Εσείς τι κάνατε για να μην απενταχθεί? Αν δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό, απευθυνθείτε σε άλλες δυνάμεις να το κάνουν. Μην πάτε την πόλη πίσω όμως. Το έργο αυτό το έχει ανάγκη η πόλη. Όπως έχει ανάγκη και το Δημαρχείο, όπως έχει ανάγκη και το στάδιο, όπως έχει ανάγκη και το κινηματογράφο, όπως έχει ανάγκη όλες αυτές τις παρεμβάσεις. Και όπως βλέπετε, η ζωή έχει μια συνέχεια και θα σας το εξηγήσω. Λένε πάρα πολλοί, μόλις βγήκε ο κύριος Σίμος έφτιαξε τους δρόμους. Εσείς τι κάνατε? Εδώ είναι πραγματικά ότι ο κόσμος, ο απληροφόρητος, είναι αυτό που έλεγε κάποτε ένας μεγάλος πολιτικός, σωστός πολίτης είναι ο πληροφορημένος πολίτης. Και δυστυχώς οι Πετροπουλιώτες, και όχι μόνο οι Πετροπουλιώτες, ο σημερινός πολίτης, ο μέσος πολίτης, ο Έλληνας, ο Ιταλός κλπ. Η κύρια πληροφόρησή τους είναι το διαδίκτυο, η ζούγκλα του διαδικτύου. Και ξέρω ότι μέσα στη ζούγκλα υπάρχουν και τα θηρία και πρέπει να τα πολεμήσεις, πρέπει να έχεις τη δυνατότητα να τα ξεχωρίσεις. Όταν η πληροφόρηση σου, η κύρια πληροφόρησή σου είναι μέσα από τη ζούγκλα του διαδικτύου, σίγουρα θα παραπληροφορηθείς. Το έργο των ασφαλτοστρώσεων αρχίσαμε να το διεκδικούμε από το 2020.
Όταν κάναμε την πρόταση στο Υπουργείο Εσωτερικών, στην αρχή στην Περιφέρεια, η Περιφέρεια δεν είχε χρήματα, είχαμε απευθυνθεί στον ΝΑΣΔΑ, είχαμε απευθυνθεί σε όλα τα Υπουργεία. Και τελικά ενταχθήκαμε στο πρόγραμμα του Υπουργείου Εσωτερικών το 2020, έκτοτε έγινε η κατανομή των πόρων στους Δήμους, γίνανε δημοπρασίες, γίνανε οι ενστάσεις και εγκαταστάθηκε ο εργολάβος τώρα πριν τον Αύγουστο στο Δήμο Πετρούπολης. Και συνεχίζονται οι ασφαλτοστρώσεις, μέχρι τώρα το Φεβρουάριο τελειώσανε. Και βγαίνουν και λένε ότι οι ασφαλτοστρώσεις, λέει, είναι της διοίκησης, της καινούριας διοίκησης. Τι να πεις τώρα. Έργα τα οποία γίνονται, χρειάζεται μια ορίμανση, χρειάζεται μια διαδικασία. Δεν γίνονται με ένα πάτημα του κουμπιού. Εμείς απευθυνόμαστε στον κόσμο γιατί θεωρούμε ότι κάναμε μια τεράστια προσπάθεια και δεν θα την αφήσουμε αυτή την προσπάθεια στην τύχη της. Από την άλλη μεριά, τώρα εμφανίζονται τα πράγματα, όπως λέει ο κόσμος, του μπαταβαρέλια για την καινούργια διοίκηση. Νομίζω ότι τα πράγματα είναι εύκολα. Μιλάνε τώρα ότι καλούνε τον κόσμο να παλέψει, λέει, για να πάρει πίσω το τέλος ταφής. Το τέλος ταφής είναι πράγματι ένα επονίδιστο μέτρο που βουλιάζει ουσιαστικά οικονομικά τους Δήμους. Αλλά όταν μιλάς ότι δεν θέλω το τέλος ταφής, πρέπει να έχεις και τη δική σου εναλλακτική πρόταση. Ποια είναι η εναλλακτική πρόταση? Ότι παλεύω να δημιουργήσω καταστάσεις ώστε να υπάρχει διαλογή στην πηγή, ώστε να μειώσω το συνολικά παραγόμενο σκουπίδι το οποίο πηγαίνει στη χωματερή, ώστε να μου χρεώνεται πολύ λιγότερο από ό,τι χρεώνεται σε άλλους Δήμους. Και εδώ υπάρχει μια αμαρτωλή ιστορία. Εμείς είχαμε αρχίσει στην παλιά διοίκηση, στη δεύτερη μας θητεία, είχαμε αρχίσει το ζήτημα της ανακύκλωσης πρώτη σε όλη τη Δυτική Αθήνα, σε όλο το λεκανοπέδιο, της οικιακής κομποστοποίησης και της δημοτικής κομποστοποίησης. Απάνω στην ασφαλτοτεχνική, στο χώρο της ασφαλτοτεχνικής. Στο χώρο της ασφαλτοτεχνικής. Ποια διοίκηση ήρθε από εμάς το 2010 και σταμάτησε την ανακύκλωση και την κομποστοποίηση? Η διοίκηση του ΚΚΕ. Και μιλάνε τώρα ότι παλεύουμε για το να καταργηθεί το τέλος ταφής. Τι κάνετε, κύριοι, εσείς για το ζήτημα της ανακύκλωσης? Πάρτε πρωτοβουλίες, δείξτε ότι πραγματικά είστε υπέρ της εναλλακτικής διαχείρισης των απορριμμάτων. Στα λόγια δεν λέει τίποτα. Από λόγια έχουμε χορτάσει σε αυτή τη χώρα. Σημασία είναι αυτά τα λόγια να μετουσιώνονται σε πράξη. Να ενώνεις την πρακτική με την πολιτική, όπως έλεγε πάλι ένας μεγάλος πολιτικός. Άρα το ζήτημα με την ανακύκλωση και με το ζήτημα του τέλους ταφής, το ζήτημα με τη δημιουργία του κέντρου υγείας, τι έχουν να πούνε που μας κατηγορούσαν για το κέντρο υγείας? Τι πρόταση έχουν να κάνουν? Τίποτα. Πατάνε και πάλι την μπάλα στην εξέδρα. Δεν έχουν καμία πρόταση. Εμείς θα βοηθήσουμε ώστε να υλοποιηθεί και το ζήτημα της ανακύκλωσης, εφόσον ζητηθεί η βοήθειά μας, και το ζήτημα της λειτουργίας του κέντρου υγείας αστικού τύπου που πρέπει να γίνει στην Πετρούπολη οπωσδήποτε, γιατί το έχει ανάγκη η Πετρούπολη. Γι' αυτό το λόγο εμείς, επειδή κόφευε το Υπουργείο Υγείας, εδώ θα πούμε ότι υπάρχει τεράστια ευθύνη από πλευράς του Υπουργείου Υγείας, γιατί ουσιαστικά μας ενέπαιζε επί 3 χρόνια. 3 υπουργοί μας ενέπαιζαν ότι θα φτιάξουν κέντρο υγείας στην Πετρούπολη και μας είπαν ψέματα. Να τα λέμε εδώ πέρα αυτά. Λοιπόν, γι' αυτό δεν έχουμε δώσει λευκή επιταγή σε κανέναν. Θα μιλάμε με τη γλώσσα της αλήθειας. 3 υπουργοί μας είπαν ψέματα ότι θα φτιάξουν το κέντρο υγείας στην Πετρούπολη. Εμείς όμως, βλέποντας την κατάσταση αυτή και την αρνητική στάση, προχωρήσαμε σε εναλλακτικές λύσεις. Και μία εναλλακτική λύση ήταν το ΚΕΠ Υγείας που φτιάξαμε μέσα από την κοινωνική πολιτική, όπου πολλές υπηρεσίες πρωτοβάθμιας υγείας τις προσφέραμε μέσα από το ΚΕΠ Υγείας. Πόσες πρωτοβουλίες πήραμε ελέγχου μέσα από το ΚΕΠ Υγείας? Και για νευρολογικές παθήσεις, και για καρδιολογικές παθήσεις, και για ορθοπαιδικές παθήσεις, και για ογκολογικές παθήσεις, για τον καρκίνο του μαστού. Δεν καθίσαμε με σταυρωμένα τα χέρια, δεν περιμένουμε ως μάνα εξ ουρανού να μας το πετάξει κάποιος και να το απολαύσουμε. Σημαίνει ότι πρέπει να πατάς
με τα πόδια στη γη και να είσαι πάντα σε εγρήγορση, ώστε όταν βρίσκεις εμπόδια να υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις. Δεν θα ήθελα να φάω περισσότερο χρόνο, γιατί θα ήθελα να πω ότι όλο αυτό το διάστημα, εκτός από αυτά τα εμβληματικά έργα που σας είπα, εμείς αναπλάσαμε 8 πλατείες. 8 πλατείες τις κάναμε καινούργιες. Φτιάξαμε όλες τις παιδικές χαρές. Φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή έναν δρόμο, πεζόδρομο, που συνδέει την πλατεία 8 Μαρτίου, δηλαδή την πλατεία κάτω από το Άπολης, με το Ίκα. Ένας χώρος περιπάτου για γυναίκες, για παιδιά, για νέους και άλλα πολλά έργα τα οποία βρίσκονται σε εξέλιξη. Έχουμε βάλει σε εφαρμογή να γίνει ανάπλαση στο θερινό κινηματογράφο. Στο Καμίνι. Να σας πω για το Καμίνι. Με συμπληρώνει ο πρόεδρος. Θα πάρει ευτυχώς εγώ τον πρόεδρο, δεν πρέπει να το Βασίλη, το φίλο μου τον Βασίλη τον Φιλίππο, και με συμπληρώνει. Για το Καμίνι, όταν αναλάβαμε το 2019, το βρήκαμε παγωμένο κυριολεκτικά, σταματημένο. Απευθυνθήκαμε στον Άσδα. Ο Άσδα αδυνατούσε να χρηματοδοτήσει. Απευθυνθήκαμε στην περιφέρεια. Πρέπει να επισκέφθηκα την περιφέρεια τουλάχιστον 20 φορές για να πετύχω τη χρηματοδότηση για να συνεχίσει το Καμίνι. Ιδάλλως, ο εργολάβος απειλούσε να αποχωρήσει. Και έτσι συνέχισε το Καμίνι. Και αυτή τη στιγμή είναι στα τελειώματα. Και θα το εγκαινιάσει η καινούργια διοίκηση. Δεν μας πειράζει αυτό. Εμάς μας ικανοποιεί το γεγονός ότι γίνεται πράγματι ένα μεγάλο έργο, το οποίο θα το απολαύσει όχι μόνο η Πετρούπολη, αλλά και γύρω Δήμη. Από εμάς τελειώνει αυτή η ιστορία. Να πω για την καθαριότητα. Όταν ήρθαμε εδώ σε αυτό το Δήμο, το 2019, ως διοίκηση εννοώ, λοιπόν, βρήκαμε όλα τα απορριμματοφόρα εναχρηστία, η κάδη σπασμένη. Για να μην πολυλογώ, αλλάξαμε 12 απορριμματοφόρα. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος μας διαθέτει 12 απορριμματοφόρα καινούρια, τα οποία τα προμηθεύτηκε η διοίκησή μας. Προμηθευτήκαμε 2.500 καινούριους κάδους. Οι κάδοι ήταν σπασμένοι περισσότεροι. Και το θυμάστε πάρα πολύ. Δεν πλενόντουσαν. Δεν μπορούσαν να πληγούν από τη μάκα που είχαν πιάσει. Αναγκαστήκαμε. Τους οποίους προγραμματίζαμε να τους χρησιμοποιήσουμε στο αμέσως επόμενο διάστημα. Άρα και στο θέμα της καθαριότητας έγινε μια τεράστια τομή από μεριάς της διοίκησής μας, την οποία αυτή τη στιγμή τη βλέπει ο κόσμος, βλέπει τα καινούργια απορριμματοφόρα, βλέπει τους καινούργιους κάδους, βλέπει τις προσπάθειες που γίνονται. Το πλυντήριο το επισκευάσαμε, ήταν διαλυμένο κυριολεκτικά όταν το παραλάβαμε το 2019, το επισκευάσαμε και αυτή τη στιγμή πλένει τους κάδους κανονικότατα. Η άλλη μεγάλη παρέμβαση. Αλλάξαμε τα 2 τρίτα των λαμπτήρων του δημοτικού φωτισμού σε λαμπτήρες LED. Αυτή τη στιγμή στους περισσότερους δρόμους της Πετρούπολης μπορείς και κυκλοφορείς το βράδυ. Θυμάστε πώς ήταν η κάτω Πετρούπολη? Επειδή εγώ είμαι γιατρός και επισκέφτομαι πάρα πολλά σπίτια, δεν μπορούσα να δω αριθμούς. Τώρα αυτή τη στιγμή πράγματι μπορείς να κυκλοφορήσεις, πράγματι ο κόσμος έχει το αίσθημα της ασφάλειας λόγω του ότι φωτίζεται ο δρόμος του, φωτίζεται το σπίτι του, με αποτέλεσμα να υπάρχει πράγματι αυτή η τομή, και λογαριάζαμε να επεκτείνουμε το δίκτυο και σε όλη την Πετρούπολη και με άλλες πιο σύγχρονες παρεμβάσεις ηλεκτροφωτισμού. Όσον αφορά το θέμα των προσπαθειών που κάναμε για τις χρηματοδοτήσεις που ανέφερα στην αρχή της τοποθέτησής μου, πρέπει να σας πω ότι πετύχαμε ένα ποσό της τάξης των 40 εκατομμυρίων συνολικά. Αυτό είναι πρωτόγνωρο στην ιστορία της Πετρούπολης. Και πρέπει να σας πω εδώ, και θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους αυτούς που βοηθήσαν εκείνη την περίοδο,
ότι στη διάρκεια της πανδημίας κρατήσαμε την κοινωνία όρθια. Κρατήσαμε την κοινωνία της Πετρούπολης όρθια. Βοηθήσαμε με μαζικές απολυμάνσεις σε όλα τα σχολεία, ώστε να μην υπάρχουν κρούσματα στα παιδιά μας. Βοηθήσαμε με μαζικούς εμβολιασμούς. Είμαστε ένας Δήμος ο οποίος είχε από τα χαμηλότερα σε επιπτώσεις κρούσματα εδώ σε όλο το λεκανοπέδιο, και αυτό έγινε χάρη στις προσπάθειες που κάναμε με την κοινωνική μας υπηρεσία, με όλους όσους βοήθησαν, και πραγματικά περάσαμε αυτόν τον βραχνά της πανδημίας χωρίς η Πετρούπολη να ματώσει. Είμαστε υπερήφανοι γι' αυτό. Θα μιλήσω τώρα για το άλσος του Αγίου Δημητρίου. Επειδή συζητιόνται πάρα πολλά. Γνωρίζετε ότι την πρώτη ανάπλαση το 2006 την κάναμε εμείς. Ήταν μια μεγάλη ανάπλαση. Για πρώτη φορά μπήκε ο κόσμος της Πετρούπολης μέσα στο άλσος, χάρηκε το άλσος, με το δρόμο περιπάτου που φτιάξαμε, με τις κρίνες, με το διάδρομο, με την παιδική χαρά κλπ. Πέρασαν τόσα χρόνια και υπάρχει διάβρωση. Υπάρχει η λεγόμενη κόπωση του έργου και χρειαζόταν πραγματικά μια καινούρια παρέμβαση. Και αυτή την παρέμβαση καταφέραμε και την εξασφαλίσαμε μέσα από την περιφέρεια. Η περιφέρεια μας εξασφάλισε μια χρηματοδότηση. Έπρεπε να πούμε δεν τη θέλουμε. Και το γεγονός το ότι έγινε η δημοπρασία, λοιπόν, σε αυτό μπήκανε μέσα κανόνες, τους οποίους δεν τους καθορίζουμε εμείς, δεν τους καθορίσαμε εμείς, καθορίστηκαν μέσα από την περιφέρεια. Όσον αφορά για το θέμα του μπετόν που αναφέρεται, πρέπει να σας πω ότι στο χώρο του άλσους ο Δήμος διαθέτει ένα ακίνητο. Διαθέτει ένα ακίνητο ο Δήμος. Αυτό το ακίνητο λέγεται Άπολης. Από το Άπολης ο Δήμος παίρνει ένα σεβαστό ποσό, θα έλεγα μεγάλο ποσό, κάθε χρόνο, ως ενίκιο. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος μας παίρνει από το Άπολης 18.000 ευρώ το μήνα ως ενίκιο. Φανταστείτε το χρόνο πόσα είναι. Για να εξασφαλίσεις όμως τις συνθήκες καλής λειτουργίας, και όχι μόνο για το Άπολης, αλλά και για το άλσος, για να πηγαίνουν αυτό, πρέπει να εξασφαλίσεις την πύλη εισόδου. Πύλη εισόδου είναι ο δρόμος ο οποίος ξεκινάει από την πλατεία 8 Μαρτίου και φτάνει μέχρι το άλσος. Αυτό τον δρόμο προβλέπει η μελέτη να πέσει βιομηχανικό μπετό, γιατί είναι σε δραματική κατάσταση. Εκεί θα πέσει το μπετό και όχι μέσα στο άλσος, όπως ψευδώς λέγεται. Και υπάρχουν κάποιοι αυτόκλητοι γραφικοί χαρακτήρες, οι οποίοι απειλούν ότι θα καταφύγουν, και όχι μόνο για το άλσος, για το Δημαρχείο, για το Θέατρο Πέτρας, ή οποιοδήποτε έργο γίνεται στην Πετρούπολη, θα καταφύγουν στη δικαιοσύνη, θα πάνε στον εισαγγελέα, θα μας καταγγείλουν κλπ. Θα μας καταγγείλουν γιατί κάνουμε έργο. Αυτοί απορώ γιατί εκλέγονται. Απορώ γιατί απευθύνονται στον κόσμο για να τους εκλέξει. Ποια είναι η προσφορά τους? Το να απειλούν τις διοικήσεις ότι θα προσφύγουν στη δικαιοσύνη να μην γίνει κανένα έργο? Εγώ θα ήθελα τελειώνοντας να πω ότι στο ζήτημα της παιδείας έγιναν αρκετές παρεμβάσεις. Θα αναφέρω τον τρίτο πρότυπο βιοκλιματικό παιδικό σταθμό που εγκαινιάσαμε. Είναι πραγματικά ένας παιδικός σταθμός πρότυπος όλο το λεκανοπέδιο. Θα αναφέρω το 13ο νηπιαγωγείο, το οποίο εγκαινιάσαμε. Είναι ένα πολύ καλό νηπιαγωγείο. Θα αναφέρω το 17ο νηπιαγωγείο, το οποίο φτιάχνεται τώρα αυτή τη στιγμή. Είναι ο εργολάβος μέσα και φτιάχνεται. Θα αναφέρω για τις παρεμβάσεις που κάναμε σε όλα τα σχολεία. Επισκευάσαμε όλα τα νηπιαγωγεία, επισκευάσαμε όλα τα σχολεία ή τα βρήκαμε σε κακά χάλια, και θα αναφερθώ και στο μεγάλο ζήτημα του δευτέρου ΓΕΛ. Επειδή πολλής λόγος γίνεται και πραγματικά υποστήκαμε μια πολιτική φθορά από το δεύτερο ΓΕΛ. Το δεύτερο ΓΕΛ, όπως γνωρίζετε, έπαθε μεγάλη ζημιά από το σεισμό του 2019. Ο σεισμός του 2019
ανέδειξε τα προβλήματα. Γιατί λένε πάρα πολλοί, και κυρίως μηχανικοί, ότι ευτυχώς που έγινε ο σεισμός και αναδείχθηκαν τα προβλήματα. Γιατί μπορούσε να έχει πέσει το σχολείο χωρίς να γίνει σεισμός. Δεν υπήρχαν τσέρκια στις κολόνες. Δηλαδή υπήρχε ένα σχολείο χωρίς τσέρκια στις κολόνες. Έπρεπε να γίνει μια μεγάλη παρέμβαση. Έγινε η δημοπρασία του έργου, εξασφαλίσαμε χρηματοδότηση. Όταν έγινε ο σεισμός, διοίκηση ήταν η διοίκηση του κ. Σίμου, το 2019 τον Ιούλιο. Λοιπόν, δεν έγινε καμία προσπάθεια εξασφάλισης χρηματοδότησης. Η χρηματοδότηση εξασφαλίστηκε από τον Φεβρουάριο του 2020, όταν αναλάβαμε εμείς, και εξασφαλίστηκε μετά από πιέσεις και μετά από προσπάθειες. Έγινε δημοπρασία, αλλά βέβαια υπήρξε ένα πρόβλημα. Ένα πρόβλημα το οποίο έφτασε στο ελεγκτικό συνέδριο. Το ελεγκτικό συνέδριο μας καθυστέρησε τουλάχιστον 1,5 χρόνο, με 2 χρόνια. Αναγκαστήκαμε και προσφύγαμε σε έναν καθηγητή της νομικής για να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα με το ελεγκτικό συνέδριο. Και το λύσαμε. Εγκαταστάθηκε ο εργολάβος. Ο εργολάβος όμως είχε δώσει μεγάλη έκπτωση. Και δεν τον συνέφερε ουσιαστικά η αποπεράτωση του έργου. Δεν τον συνέφερε το έργο. Με αποτέλεσμα η παρέμβασή του να γίνεται με ρυθμούς χελώνας. Παρά τις πιέσεις που ασκήσαμε εμείς, η παρέμβασή του γίνεται με ρυθμούς χελώνας και συνεχίζεται και σήμερα. Και συνεχίζεται και σήμερα με ρυθμούς χελώνας να γίνεται το δεύτερο γέλ. Ας μας πει ο κύριος Σίμος πότε θα αποπερατωθεί το δεύτερο γέλ. Μια που να αναλάβανε αυτοί που είναι δυναμικοί, πιο δυναμικοί από εμάς και θα πιέσουν τον εργολάβο να τελειώσει γρήγορα το σχολείο. Ας μας πει στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο πότε επιτέλους θα τελειώσει το δεύτερο γέλ. Αυτή είναι η κατάσταση με το δεύτερο γέλ. Υπάρχουν ευθύνες στο θέμα της μελέτης και κάποια στιγμή θα αναδειχθούν. Υπάρχουν υπηρεσιακές ευθύνες μέσα στο θέμα της μελέτης. Λοιπόν, το ζήτημα είναι όμως ότι μας κόλλησε το ελεγκτικό συνέδριο και γι' αυτό το λόγο καθυστέρησε η ανέγερση του δευτέρου γέλ. Δεν έγινε από λόγους υποκειμενικής αδυναμίας ή οτιδήποτε άλλο. Λόγους αντικειμενικής αδυναμίας έγινε αυτή η ιστορία. Λοιπόν, και βέβαια θα ήταν άδικο να τελειώσω χωρίς να αναφερθώ στον πολιτισμό και να πω ότι κάναμε τομές στο ζήτημα του πολιτισμού. Μόνο να σας αναφέρω τις 2 λευκές νύχτες που οργανώσαμε, όπου ξεσηκώθηκε κυριολεκτικά η πόλη στο πόδι. Για πρώτη φορά δεκάδες χιλιάδες κόσμου βγήκαν στους δρόμους, γλεντήσανε, απολαύσαν την Πετρούπολη, τα καταστήματα εργαστήκανε, δουλέψανε και έγινε πραγματικά μία πρωτόγνωρη γιορτή. Επίσης, οι απόκριες γιορταστήκαν με ξεχωριστό τρόπο και βλέπετε ότι και σήμερα η σημερινή διοίκηση επανέλαβε ακριβώς αυτά που κάναμε εμείς, τα ίδια ακριβώς αυτά που κάναμε εμείς στις απόκριες. Πιστή αντιγραφή. Πιστή αντιγραφή, ό,τι κάναμε εμείς στις περσινές απόκριες, κάνανε υποδέστερα βέβαια, γιατί αν κρίνει κανείς τα κούλημα που έγιναν στον Άγιο Δημήτρη, ήταν να γελάσει σε σχέση με αυτά που κάναμε εμείς. Και βέβαια, να πω ότι τελειώνοντας το μεγάλο ζήτημα της ανάπλασης 25 Μαρτίου. Έπρεπε να γίνει μια παρέμβαση 25 Μαρτίου. Η παρέμβαση αυτή σκοπό είχε να βοηθήσει περισσότερο την προσβασιμότητα. Να βελτιώσει την προσβασιμότητα των ανθρώπων, των πολιτών. Σε όλες τις πολιτισμένες χώρες έτσι έχει γίνει, έτσι έπρεπε να κάνουμε κι εμείς. Η κατάσταση στη λεωφόρο ήταν αφόρητη. Δίπλο παρκαρίσματα, μεγάλες ταχύτητες, όχι σεβασμός στους πεζούς, κίνδυνος κυρίως για τα μικρά παιδιά. Αναρωτηθείτε πόσα δυστυχήματα έχουν γίνει στη λεωφόρο 25 Μαρτίου. Πάρα πολλά. Αυτό που είπαμε εμείς και που το επανέλαβα και εγώ και στο Δημοτικό Συμβούλιο πρόσφατα, είναι αυτό που είπα και στην αρχή, ότι κάθε έργο στην εξέλιξή του είναι μια δυναμική εξέλιξη. Ανάλογα με τα προβλήματα που αντιμετωπίζεις, αλλάζεις και διαμορφώνεις. Άρα, σε συνεννόηση με τον εργολάβο, και είχα μιλήσει και με τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Φιλίππου, και με τον εργολάβο, ώστε να γίνουν παρεμβάσεις πιο ήπιες,
να υπάρχουν περισσότερες θέσεις πάρκινγκ και μάλιστα έγινε συμφωνία. Γιατί αυτή η συμφωνία δεν τηρείται από πλευράς της διοίκησης? Και λέει, δεν γίνεται τίποτα, λέει ο κύριος Σίμος. Πώς δεν γίνεται τίποτα? Τίποτα δεν είναι αδύνατο στη ζωή. Τα πάντα γίνονται στο βαθμό, αλλά πρέπει να το θέλουμε. Και από ό,τι φαίνεται δεν το θέλουν. Άρα το ζήτημα με την ανάπλαση 25 Μαρτίου νομίζω ότι και μπορεί να γίνει μια καινούρια διαμόρφωση, μπορεί να γίνει μια καινούρια διαμόρφωση σε συνεννόηση με τον εργολάβο, ώστε εκεί που υπάρχουν μεγάλες οχλήσεις να αμβληθούν. Υπάρχει δυνατότητα. Αυτά. Και με συμπληρώνει τώρα η Φλωρεντία δίπλα να σας υπενθυμίσω για το θέμα των τελών, των δημοτικών τελών. Επί 4 χρόνια, παρά τις οικονομικές δυσκολίες, κρατήσαμε τα δημοτικά τέλη στο 1,18 ανδετραγωνικό μέτρο. Είναι τα δημοτικά τέλη τα χαμηλότερα από τα χαμηλότερα σε όλο το λεκανοπέδιο της Αττικής. Και επειδή μιλάω για οικονομικά, θα ήθελα να σας πω ότι λέχθηκε στο τέλος, πριν παραδώσουμε τη διοίκηση, ότι παραδώσαμε ένα χρεοκοπημένο Δήμο. Και τι γίνεται τώρα? Όταν έγινε η συζήτηση του προϋπολογισμού, αναφέρθηκε από την Οικονομική Υπηρεσία ότι τα ταμιακά διαθέσιμα μέχρι το 12 του 2023 ήταν 5.600.000. Και εμείς τότε, μάλιστα είχε αναφερθεί ο κ. Λάπας τότε, είχε πει ότι στην πρώτη αναμόρφωση το αποθεματικό του Δήμου θα είναι γύρω στους 600.000. Τόσο ήταν. Είχαμε πει εμείς 700, ήταν 600. 600.000 αποθεματικό αφήσαμε στη διοίκηση του κ. Σίμου. Είναι αυτό χρεοκοπημένος Δήμος? Ποιος Δήμος από τους γύρω Δήμους, εγώ σας αναφέρω, άφησε τέτοιο αποθεματικό στην επόμενη διοίκηση? Μόνο εμείς το αφήσαμε. Και μιλάνε για χρεοκοπία. Μιλάνε βέβαια οι γνωστοί του διαδικτύου, δεν θα ήθελα να τους χαρακτηρίσω, θα πάει πολύ. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται, κύριε. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, μιλάνε αυτοί στο διαδίκτυο και βέβαια δυστυχώς πάρα πολλοί συμπολίτες μας παρασύρθηκαν και με ρωτάνε γιατί άφησατε χρεοκοπημένο το Δήμο. Και βέβαια όταν τους ενημερώνω μένω με το στόμα ανοιχτό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μπορούν οι πολίτες, αυτοί που μας ακούνε, να ζητήσουν τα στοιχεία αυτά στην Οικονομική Υπηρεσία του Δήμου, αν εμείς αφήσαμε χρεοκοπημένο το Δήμο Πετρούπολης. Τελειώνοντας, θα ήθελα να πω το εξής. Είμαστε η μεγαλύτερη παράταξη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχουμε πάρει σχεδόν 37% στις εκλογές. Με 37% γίνεται, όπως γνωρίζετε, δημιουργούνται αυτοδύναμες κυβερνήσεις. Κι όμως, με τον καινούργιο εκλογικό νόμο βγάλαμε 7 δημοτικούς συμβούλους. Εμείς την πάθαμε 2 φορές. Την πάθαμε το 2019 με την απλή αναλογική του ΣΥΡΙΖΑ, όπου γίναμε διοίκηση με 6 δημοτικούς συμβούλους, και την πάθαμε και τώρα με την ενισχυμένη, με το πλειοψηφικό, όπου με 37% έχουμε πάλι 7 δημοτικούς συμβούλους. Λοιπόν, και έχει πλειοψηφία, με 28% έχει πλειοψηφία η διοίκηση του ΚΚΕ. Αυτά είναι των εκλογικών νόμων, αυτή είναι η κατάσταση. Άρα έχουμε κάθε δικαίωμα και να μιλάμε και να απευθυνόμαστε στο λαό της Πετρούπολης, γιατί έχουμε παρελθόν, έχουμε παρόν και έχουμε και μέλλον. Ευχαριστώ πολύ. Περνάμε στη δεύτερη φάση της διαδικασίας, της συνέντευξης με τις ερωτήσεις των κύριων δημοσιογράφων. Να ξεκινήσουμε με τον κύριο Γκόζια από την εφημερίδα «Τα Ενδύμο». Ακούγομαι. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω 2-3 πραγματάκια. Θα έχουμε πρώτο κύκλο και δεύτερο... ή όλα μαζί. Άμα είναι ειδικά, μπορούν να απαντήσουν και οι παρόντες αντιδήμαρχοι όσοι είναι. Ναι. Εντάξει, το πρώτο θα ήθελα να ξεκινήσω ήταν με αυτά τα 1000 κυβικά πετώ που έτσι, αυτό απαντήθηκε για το που πρόκειται να πέσουν. Έχω μπροστά μου μία ανακοίνωση της Λαϊκής Εισπύρωσης Πετρούπολης.
Και ορμόμενος από εκεί, λοιπόν, θέλω να ρωτήσω 2-3 πράγματα που γράφει μέσα αυτή η ανακοίνωση. Το πρώτο, λοιπόν, έχει να κάνει με το Δημαρχείο, το οποίο λέει η ανακοίνωση ότι δεν μπορεί να εκδοθεί οικοδομική άδεια γιατί μέρος του οικοπαίδου που θα χτιστεί το Δημαρχείο δεν ανήκει στο Δήμο και στην ουσία λέει ότι από αυτό υπάρχει, λέει, φόβος να πληρώσει ο Δήμος το ποσό των 70.000 ευρώ ως αποζημίωση στον, εντάξει, ας να τα πούμε, στον εργολάβο. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω είναι για την χρηματοδότηση στην ουσία του Θεάτρου Πέτρας, στην οποία αναφερθήκατε. Και λέει λοιπόν η ανακοίνωση ότι το έργο, όπως και εσείς είπατε, έχει απενταχθεί επειδή δεν έχει γίνει συμβασιοποίηση μέχρι 31 του 2023. Και εδώ πάλι στην ουσία σας κατηγορεί ότι υπάρχει πάλι φόβος ο Δήμος να πληρώσει 260.000 ευρώ ως αποζημίωση. Και το τρίτο που θέλω να ρωτήσω έχει να κάνει με την ΔΚΕΠΕ, που λέει ότι έχετε αφήσει χρέη της τάξεως των 120.000 ευρώ και ακόμα δεν έχει γίνει εκαθάριση. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γκώσια. Για το θέμα του Δημαρχείου αναφέρθηκα, αλλά θα το επαναλάβω, ότι στην επαφή που έγινε με το Δασαρχείο, και γνωρίζει ο κύριος Σίμος, η άποψη του Δασαρχείου είναι ότι θα κάνει, της Διεύθυνσης Δασών εννοώ, ότι θα ενεργήσει ώστε να παραχωρηθεί ο χώρος στο Δήμο Πετρούπολης για 50 ή 100 χρόνια, για 100 χρόνια μπορεί να γίνει αυτό. Μέχρι τότε μπορεί να περάσει και ιδιοκτησιακά στο Δήμο Πετρούπολης, δεν έχει νόημα αυτό, ώστε με βάση ακριβώς αυτή τη ρύθμιση να εκδοθεί η άδεια οικοδομής για το Δημαρχείο. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αλλά πρέπει να το κυνηγήσεις, πρέπει να το παλέψεις. Δεν πρέπει να το αφήσεις έτσι. Το να κατεβαίνεις στην πλατεία και να καταγγέλεις τον έναν και τον άλλον και να βάζεις τον κόσμο μπροστά, εσύ θα λύσεις τα προβλήματα. Ο κόσμος, καλό είναι να πληροφορηθεί, καλό είναι να τον ενημερώσεις, από εκεί πέρα όμως εσύ θα πάρεις τις αποφάσεις. Η διοίκηση παίρνει τις αποφάσεις, όχι ο κόσμος. Και ως διοίκηση πρέπει να πιέσει το Υπουργείο Περιβάλλοντος, να πιέσει το Δασαρχείο, ώστε να γίνει γρήγορα αυτή η ρύθμιση, ώστε να περάσει στην ιδιοκτησία του Δήμου, στην διάθεση του Δήμου τέλος πάντων, το Δημαρχείο. Εξάλλου, τα σχολεία τα οποία χρησιμοποιούν τα παιδιά της Πετρούπολης και ουσιαστικά τα διαχειρίζει το Δήμος Πετρούπολης, του Δημοσίου είναι, δεν είναι του Δήμου Πετρούπολης. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα στον κόσμο αν είναι του Δημοσίου ή του Δήμου Πετρούπολης τα σχολεία? Μην παίζουμε με τις λέξεις δηλαδή. Ότι δεν θα είναι στην ιδιοκτησία του Δήμου το Δημαρχείο. Μέχρι ότου περάσει την ιδιοκτησία θα είναι του Δημοσίου. Αλλά θα το χρησιμοποιεί ο Δήμος Πετρούπολης. Ούτως ή άλλως ο Δήμος φορέας του Δημοσίου είναι. Τμήμα του Δημοσίου είναι και ο Δήμος Πετρούπολης. Τι είναι? Πάμε στο άλλο, στο θέμα. Τώρα τα 70.000 ευρώ αποζημίωση είναι η πίεση που ασκεί ο εργολάβος ώστε να γίνει γρήγορα η διαδικασία της έκδοσης άδειας. Εγώ πιστεύω ότι είναι αδικαιολόγητη η καθυστέρηση 3 μηνών αυτή τη στιγμή. Έπρεπε ήδη ο εργολάβος να δουλεύει μέσα στο Δημαρχείο και έπρεπε ήδη να έχει λυθεί. Αυτό σημαίνει, δεν θέλω να το χαρακτηρίσω, αλλά τουλάχιστον μία καθυστέρηση η οποία είναι αδικαιολόγητη. Πάμε για το Θέατρο Πέτρας. Το Θέατρο Πέτρας καταρχήν δεν έχει απενταχθεί. Αυτό που λέει ο κύριος Σίμος, δηλαδή είναι σαν να βαράει τα πόδια του. Δήμαρχος, ο οποίος πρέπει να ενδιαφερθεί να γίνει το Θέατρο Πέτρας, πυροβολάει τα πόδια του και λέει απεντάχθηκε το Θέατρο Πέτρας, αφού δεν έχει απενταχθεί. Το ρώτησα εγώ και δεν έχει απενταχθεί. Πώς απεντάχθηκε, το λέω? Δηλαδή ο ίδιος ο Δήμαρχος θέλει να απενταχθεί το Θέατρο Πέτρας, αντί να πάει εκεί από το πρωί μέχρι το βράδυ και να τους πει δεν πρόκειται να απενταχθεί το Θέατρο Πέτρας γιατί το θέλω εγώ. Αυτό πρέπει να κάνει ο κύριος Σίμος και όχι να κάνει τον κόσμο στην πλατεία Ηρώ. Ναι, για τη ΔΚΕΠΕ μπορεί να μιλήσει ο κύριος Λάπας. Καλησπέρα και από μένα.
Σε ό,τι αφορά στην ΔΚΕΠ, επιτρέψτε μου μια πολύ σύντομη εισαγωγή. Όπως οι διοικήσεις των Δήμων έχουν μια συνέχεια, γιατί όπως είπε και ο Δήμαρχος, αποτελούν μέρος της κυβέρνησης και της διοίκησης της χώρας, έτσι και η ΔΚΕΠ λειτουργήσε από το 2010 μέχρι την 31η Δωδεκάτου, που καταργήθηκε με νομοθέτηση από το Υπουργείο Εσωτερικών. Ο κύριος Σίμος αναφέρεται σε ένα ποσό εκτίμησης, το είπε εξάλλου, εκτίμησης και όχι εκαθάρισης. Εγώ θα πρέπει να βάλω σε αυτή την κουβέντα και το τι παρελήφθη το 2020. Το 2020 λοιπόν παρελήφθη η δημοτική επιχείρηση με 300.000 οφειλές προς τρίτους, με απλήρωτους αρκετούς από τους προμηθευτές της, μιλάω για τα τρέχοντα έξοδά της, και βέβαια με απλήρωτους για αρκετούς μήνες, πάνω από 4, τους εργαζόμενούς της. Εμείς καταφέραμε στην τετραετία να μειώσουμε τον ποσό των οφειλών, των πάγιων οφειλών, των παλαιότερων οφειλών, των πάνω από 300.000, 320 αν δεν με απατάει η μνήμη μου, σε κάτω από το μισό. Και σήμερα πράγματι γίνεται μία κουβέντα, χωρίς όμως ακόμα να έχει ολοκληρωθεί η εκαθάριση. Και γίνεται μια κουβέντα στις 120.000. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τα μεγέθη, το τι παραλάβαμε και τι παραδίδουμε. Να συμπληρώσω κάτι θέλω μόνο, επειδή είπατε τι λέει ο κύριος Σίμος. Εγώ είπα ότι αυτό που διάβασα είναι η ανακοίνωση της λαϊκής συσπήρωσης. Ναι, εντάξει. Έχουμε άλλη ερώτηση. Ο κύριος Αμπελάκης, Σπύρος, από την Ιχώ της Πετρούπολης. Ευχαριστώ πολύ. Να επιμείνω λίγο στο θέμα του Δημαρχείου. Αν θυμάμαι καλά, πέρσι τον Ιούνιο είχατε φωνάξει τον εργολάβο για να υπογραφούν οι συμβάσεις, αν θυμάμαι καλά. Τότε ο εργολάβος ήξερε, ή μάλλον το πρόβλημα αυτό με το παραχωρητήριο, το δασαρχείο, το ξέραμε τότε ή το μάθαμε μετά? Πρώτον, αυτό, με δεδομένο φυσικά τη ρήτρα που ζητάει το εργολάβος. Και δεύτερον, για την ανάπλαση της 20 Μαρτίου, που ξεκίνησε βέβαια με τις αντιδράσεις των εμπόρων και καταστηματαρχών. Σας κατηγορεί ο Δήμαρχος, ο κύριος Σίμος, ότι το έργο ξεκίνησε και έγινε χωρίς διάλογο με τους εμπόρους και αυτά. Ούτε κάποια πρόβλεψη για θέσεις πάρκινγκ και αυτά. Τι έχετε να απαντήσετε γι' αυτό? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσον αφορά για το τελευταίο που είπατε, για το θέμα με το διάλογο που είπατε με τους εμπόρους κλπ. 2 φορές τους καλέσαμε σε αυτό το χώρο και έγιναν οι συναντήσεις. Ήταν ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, ήμουνα εγώ, και έγινε ενημέρωση των εμπόρων της πόλης. Στην πρώτη φορά ήταν καμιά 15 και την άλλη φορά ήταν κυρίως τα 30 άτομα. Και έγινε ενημέρωση, δεν υπήρξε καμία αντίρρηση από κανέναν και μάλιστα μιλήσαμε τότε σε προέκταση τη συζήτηση για τη διοργάνωση της Λευκής Νύχτας. Στην ίδια συνάντηση που έγινε για την ενημέρωση για την κεντρική λεωφόρο. Όσον αφορά για το Δημαρχείο, καταρχήν θα ήθελα να πω ότι ο Δήμος μας διαθέτει μια νομική υπηρεσία η οποία είναι έμπειρη. Ο προϊστάμενος ο Γιώργος ο Παπάρας είναι έμπειρος δικηγόρος και τόσα χρόνια έχουμε συνεργαστεί και έχουμε λύσει πάρα πολλά προβλήματα. Και σε αυτό το ζήτημα μπορεί να βοηθήσει και έχει βοηθήσει. Θα πω το εξής όμως. Εγώ πράγματι δεν το γνώριζα και θα πω την αλήθεια τώρα, ότι ήταν δασικό το σημείο το οποίο πήγαινε η χωροθέτηση του Δημαρχείου. Βέβαια, γνώριζα το γεγονός το ότι έγινε παρέμβαση του κτηματολογίου το 2017 και γνώριζα ότι σε πάρα πολλούς δήμους η δασική υπηρεσία διεκδίκησε κοινόχρηστους χώρους και διεκδίκησε και στο Δήμο Πετρούπολης. Αλλά όλοι οι δήμοι είχαν δικαιωθεί. Πίστευα ότι και ο δικός μας Δήμος είχε δικαιωθεί. Η διοίκηση τότε του κυρίου Σίμου δεν κυνήγησε το θέμα. Το άφησε έτσι. Ο μοναδικός Δήμος που δεν δικαιώθηκε απέναντι στη δασική υπηρεσία ήταν ο Δήμος Πετρούπολης. Εγώ όταν έφυγα το 2010 από τη διοίκηση, ο χώρος αυτός ήταν εντός σχεδίου. Αυτή είναι η πραγματικότητα.
Ο κύριος Στασόπουλος Ανδρέας από τον Παλμό της Δυτικής Αθήνας. Ευχαριστώ. Παρακολουθήσαμε τον κύριο Προεδήμαρχο, τον κύριο Βλάχο, εμπεριστατωμένα να απαντάει και να καταγράφει τα πεπραγμάτα της διοίκησης, να απαντάει σε ό,τι είπε ο κύριος Σίμος, αλλά ο κύριος Σίμος μίλησε ότι αφήσατε χρέη, ενώ εσείς είπατε ότι 600.000 ήταν αποθεματικό και μίλησε για επικείμενα πρόστιμα. Σας ακούσαμε να λέτε ότι θέλετε να υπάρχει συνεργασία, βοήθεια που μπορείτε για το καλό της Πετρούπολης. Ο μέσος πολίτης βλέπουμε ότι μέσα από τις ανακοινώσεις και των δύο παρατάξεων υπάρχει μια αντιπαλότητα. Ένας καταλογίζεται οι ευθύνες ο ένας τον άλλον και θέλω να σας ρωτήσω αν υπάρχουν προϋποθέσεις από τη δικιά σας την παράταξη να βοηθήσετε για το καλό της Πετρούπολης. Καμία σχέση με τα νούμερα κτλ. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Εγώ αναφέρθηκα στο προήμιο της παρέμβασής μου ότι η πρόθεσή μας είναι συνεχής. Δεν είναι διακεκομένη. Δεν είναι à la carte η πρόθεσή μας να συνεργαστούμε για το καλό της Πετρούπολης. Είναι συνεχής. Άρα είναι δεδομένο ότι όποτε μας ζητηθεί βοήθεια και όποτε μας ζητήθηκε το κάναμε και όποτε μας ζητηθεί θα συνεχίσουμε το κάνουμε. Διακριτικά και χωρίς τυμπανοκρουσίες. Και το ξέρει αυτό ο κύριος Σίμος. Διακριτικά και χωρίς τυμπανοκρουσίες. Δεν θα βγούμε να χτυπήσουμε την καμπάνα ότι βοηθήσαμε. Θα βοηθήσουμε όπως πρέπει και με το ρόλο που μας αρμόζει, της αντιπολίτευσης. Δήμαρχος δεν είμαστε. Είναι η διοίκηση του ΚΚΕ, δεν είμαστε εμείς. Αλλά θα βοηθήσουμε όσο πρέπει και με τις γνώσεις μας και με την εμπειρία μας και με τις γνωριμίες μας. Δεν θα βοηθήσουμε τη διοίκηση του ΚΚΕ, θα βοηθήσουμε το Δήμο Πετρούπολης. Όσον αφορά για τα χρέη, ποια είναι αυτά τα χρέη που αφήσαμε εμείς? Εδώ σας είπα προηγουμένως ότι ακόμα και όταν παραλάβαμε εμείς το 2019 υπήρχαν διεκδικήσεις, υπήρχαν δικαστικές αποφάσεις για την καταβολή υποχρεώσεων στους εργαζόμενους περίπου 300.000 ευρώ. 300.000 ευρώ το 2019 και καταφέραμε και τα βγάλαμε πέρα. Τα δώσαμε τα χρήματα αυτά στους εργαζόμενους. Είμαστε ο πρώτος Δήμος τότε που αποζημίωσε τους σεισμόπληκτους. Εξασφαλίσαμε τότε 1,5 εκατομμύριο, με το που αναλάβαμε το 2019, εξασφαλίσαμε 1,5 εκατομμύριο ευρώ κατευθείαν και τα δώσαμε στους σεισμόπληκτους. Όλοι οι σεισμόπληκτοι της Πετρούπολης αποζημιωθήκανε μέσα στους 3 πρώτους μήνες. Σε κανένα άλλο Δήμο δεν έγινε αυτή η ιστορία. Και αυτό έγινε μετά από τις δικές μας πιέσεις. Ποια είναι αυτά τα χρέη που αφήσαμε εμείς που κληρονόμησε η διοίκηση του κυρίου Σίμου και δεν τα γνωρίζουμε? Να μας τα πει, να τα ξέρουμε, να τα μάθει ο κόσμος. Αυτή είναι. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Κάτι που θέλουμε να προσθέσουμε? Μπορείτε να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Ο κύριος Γκόζιας, λοιπόν, ξανά. Δεν έχει να κάνει τώρα με όλα, στην ουσία απαντήθηκαν. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι το 2028, στις επόμενες δημοτικές εκλογές, αν θα είστε πάλι επικεφαλής και θα διεκδικήσετε τη Δημαρχία. Πρώιμη λίγο, αλλά δεν πειράζει. Το βάζει δύσκολα σε πολλούς, όχι σε μόνο εμένα. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Όχι ότι μου λείπουν οι δυνάμεις. Έχω δυνάμεις. Και σας πληροφορώ ότι γυμνάζουμε κάθε εβδομάδα ανελιπώς. Λοιπόν, δεν έχω τέτοια προβλήματα. Νομίζω όμως ότι κάποια στιγμή, όπως λέει ο Καβάφης, πρέπει να λες το μεγάλο ναι και το μεγάλο όχι. Και πιστεύω ότι είχα μια διαδρομή. Βέβαια, οι συνθήκες αλλάζουν. Μέχρι το 2028 έχουμε ακόμα μεγάλο πολιτικό χρόνο. Η πρόθεσή μου όμως δεν είναι να γίνω κανένας αιώνιος υποψήφιος. Έχω κάνει 3 θητείες ως δήμαρχος. Έχω προσφέρει πάρα πολλά, πιστεύω τουλάχιστον. Ο κόσμος σας το εκτιμεί αν έχω προσφέρει. Αλλά νομίζω ότι η διαδρομή μου και το πέρασμά μου είχε
αρκετές επιτυχίες, ξεκινώντας από τη μεγάλη ιστορική νίκη που κάναμε, μάχη μάλλον, και την συνεργασία που είχαμε με τον αείμνηστο Βασίλη Κουκουβίνο στην επίλυση των ορίων και στον τερματισμό της διαμάχης ανάμεσα στο Δήμο Πετρούπολης και στο Δήμο Ηλίου, Δήμο Νέων Λιωσίων παλιότερα. Οι παλιότεροι θυμώνται το τι γινόταν ανάμεσα στους δύο Δήμους, μόνο πόλεμος δεν είχε γίνει. Καταφέραμε και το λύσαμε. Στον πρώτο χρόνο της θητείας μας τότε, σε συνεργασία με τον αείμνηστο τον Βασίλη τον Κουκουβίνο. Το θέμα των ορίων μεταξύ του Δήμου Πετρούπολης και του Δήμου Ηλίου. Κερδίσαμε τότε 15.000 περισσότερο κόσμο. Κερδίσαμε γύρω στις 500.000 ευρώ από τους ΚΑΠ, τους οποίους έπαιρνε τότε ο Δήμος Ηλίου. Θέλω να πω ότι έχω ήσυχη τη συνείδησή μου ότι το πέρασμά μου δεν ήταν ένα πέρασμα τελετουργικό, ήταν ένα πέρασμα ουσιαστικό και από εκεί πέρα είπα ότι ο καιρός θα δείξει, αλλά νομίζω ότι κάποια πράγματα πρέπει να έχουν και το τέλος τους. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Έχουν ολοκληρωθεί οι ερωτήσεις? Ο κύριος Μπόχτης μπορεί να ρωτήσει. Βεβαίως, βεβαίως, σας ακούμε. Αναρχικός. Δήμαρχε, στα αλήθεια πιστεύεις σε αυτό το εκλογικό σύστημα? Από πού και σου? Αφού είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να υπάρξει. Γιατί? Είχα προτείνει 15 και 16 του Μάρτη του 10. Η εφημερίδα Το Έθνος με είχε 2 μέρες συνέχεια. Και τι έλεγα τότε? Ένας υποψήφιος δήμαρχος, ένα κοινό ψηφοδέλτιο για υποψήφιους δημάρχους, με δικαίωμα ενός σταυρού, αφού έναν δήμαρχο θέλω να βγάλουμε, και ένα κοινό ψηφοδέλτιο υποψηφίων δημοτικών συμβούλων. Μπορώ να θέλω να ψηφίσω τον Μπόχτη που είναι αναρχικός, τον Στέφανο που είναι πραγματικά δημοκράτης και είσαι δημοκράτης και είσαι υπέρμετρα και στοχοποιεί ότι τα δέντρα ρίχνουν τη σκιά τους σε αυτούς που τα πετροβολούν, αλλά αυτό το σύστημα το εκλογικό δεν είναι δημοκρατικό. Λυπάμαι, αλλά πρέπει να αλλάξει, και μάλιστα ο μόνος που το είχε παραδεχτεί τότε ήταν ο Μεϊμαράκης. Αυτός πήραν, από γραφείο του πήραν τηλέφωνο. Κατάδια, ξεπεσμός, Έχεις δίκιο, Θωμά. Είναι ένα σύστημα το οποίο παραμορφώνει τη λαϊκή βούληση. Εξάλλου είδαμε στο δεύτερο γύρο τι έγινε στην χώρα μας στις τελευταίες δημοτικές εκλογές. Αλλά το ζήτημα είναι το εξής, ότι από το ένα άκρο περάσαμε στο άλλο άκρο. Πρέπει να υπάρχει μια μέση οδός. Και η απλή αναλογική, θεωρητικά, είναι ένα δίκαιο σύστημα, αλλά στην Ελλάδα δεν υπάρχει κουλτούρα συνεργασιών. Εμείς δεινοπαθήσαμε για να περνάμε θέματα στην προηγούμενη περίοδο του Δημοτικού Συμβουλίου. Απ' την άλλη μεριά υπάρχει το ενισχυμένο πλειοψηφικό, όπου ένας μειοψηφικός συνδυασμός έχει την απόλυτη πλειοψηφία στις έδρες. Και αυτό που ανέφερε προηγουμένως, εμείς πήραμε σχεδόν 37% και έχουμε 8 έδρες. Και το ΚΚΕ πήρε 28% και έχει 21 έδρες. Αυτά είναι τα τραγικά. Δεν υπάρχει μια μέση, έπρεπε να υπάρχει ένα αναλογικότερο σύστημα, το οποίο όμως θα μπορούσε να δίνει και τη λύση της κυβερνησιμότητας, της διοίκησης δηλαδή. Το να υπάρχει διοίκηση, να μπορεί να διοικήσει. Βέβαια υπάρχει και ο έμεσος τρόπος εκλογής δημάρχων, όπως είναι στο εξωτερικό, όπου εκλέγεται το Δημοτικό Συμβούλιο και ο δήμαρχος εκλέγεται από τους ίδιους τους Δημοτικούς Συμβούλους, σε συνεργασία με τις παρατάξεις. Οι παρατάξεις κάνουν συνεργασία, διαβούλευση και εκλέγουν μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν εκλέγεται δηλαδή ο δήμαρχος κατευθείαν από τον κόσμο, εκλέγεται έμεσα μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό γινόταν στην Ιταλία, γινόταν στη Γαλλία. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται εκεί πέρα, δεν έχω εικόνα. Εάν έχουμε ολοκληρώσει, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.